Όχι, παιδιά, εντάξει, λοιπόν. Καθάρισε τις δαχτυλίες από πάνω. Γιατί ακόμα το πήρα πώς το έκανε. Το έχει κάνει χάλια. Λοιπόν, εδώ πέρα ο Δημήτρης μας θα επιχειρήσει να αναβαθμίσει το καινούριο του MacBook από 2 σε 4 GB RAM. Λοιπόν, αρχίζουμε. Βγάζουμε την μπαταρία. Μπαταρία. Δεν ακούω χειροκροτήματα. Μάλλον δεν χρειάζεται να βγάλουμε την μπαταρία, σύμφωνα με το tutorial δεν χρειάζεται. Το γυρίζω από μένα. Πρέπει να βγάλουμε αυτές τις 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μην βγάλεις τίποτα και φύγει καμιά οθόνη και ψάχνεσαι. Εδώ 1, 2, 3, 4 και 4 πάμε. Τι να την κάνει την οθόνη μου, ρε. Για πες μας λίγο τι μνήμη πήγες και πήρες. 4 GB είναι Crucial. Crucial, Σ' αρέσει η Crucial πολύ? Πάρα πολύ. Είναι η καλύτερη που έχεις δοκιμάσει ποτέ. Και να σου πω, θα βγάλεις τα 2 που έχει επάνω και θα βάλεις 4 ή απλά προσθέτεις? Όχι. Πώς πάει αυτό δηλαδή? Είσαι σίγουρος ότι αυτή η δουλειά έπρεπε να βγει? Ναι, όλες βγαίνουν. Είναι λίγο μεγάλη. Αυτές οι δύο είναι μικρές. Α! Λοιπόν, Πώς το ξεβιδώνεις εδώ. κοίτα να δεις, έχει όντως οδηγίες που δεν φαίνονται καλά στην κάμερα, αλλά εδώ είναι, όντως, πάνω στο καπάκι. Σου είπα να πάρεις ηλεκτρικό κατσαβίδι. Ξέρεις τι γίνεται, ρε. Νομίζω ότι θα έπρεπε να βάλουν εδώ. Μ' αρέσει η συζήτηση καθώς το κάνουμε. Ναι, για πες. Και το Από ένα δίσκο tip το βρω εγώ τώρα. Τι είχα ανακαλύψει. Η μπαταρία δεν θα έπρεπε να βγει. Λέω, ρωτάω. Θα έπρεπε, καλό θα ήταν, τέλος πάντων. Τι είναι απαραίτητο. Η εγγύηση δεν τη χάνουμε. Δεν ξέρω τι άλλο κατσαβίδι θέλει εκεί. Ναι, θέλει ένα πιο μικρό. Έλα, ρε. Πρόβλημα. Λοιπόν, πρέπει να μας εξηγήσεις ποιο είναι το πρόβλημα. Θέλουμε ένα πιο μικρό κατσαβίδι για τις βίδες της κάτω. Λοιπόν, μέχρι να βρει ο Δημήτρης το κατσαβίδι. Αυτές είναι μάλλον. Αυτά εδώ τα μικρά. Αυτές είναι οι μνήμες. 2 GB και άλλα 2 GB. Καταπληκτικά. Δεν φαίνεται τίποτα από αυτά, είναι θολή εικόνα, αλλά δεν πειράζει. Δεν έχει ένα πιο μικρό πλέον. Δεν βρίσκω. Για πες κάτι, ρε Δημήτρη, από πού τις παρήγγειλες τις μνήμες? Crucial. Α, official, crucial και έτσι, όχι τίποτα. Ωραία, και πόσο σου πήγε το μαλλί? 95 ευρώ για 4 GB. Με τα μεταφορικά είναι αυτό? Το εδώ. Αυτό δεν είναι. Μαζί με τα μεταφορικά είναι βέβαια. Πάρα πολύ καλά λοιπόν. Οπότε όποιος έχει. Ευτυχώς που η λίρα έχει πέσει. Ναι. Είναι τιμή σε λίρες. Α, από πού ήρθαν αυτά οι μνήμες? Από Αγγλία. Βρέθηκε το κατσαβίδι. Πάμε. Έλα, πάμε. Οπότε εδώ έχει μαγνητάκι, να το βάλουμε για να το τεστάρουμε. Για να δούμε, έχει μαγνητάκι, βίδα. Τι λες? Καταπληκτικό. Μπράβο. Λοιπόν, τα ξεβιδώσαμε όλα. Θα μπορούσα να βάλω σε αυτό το extreme. Για να δούμε τώρα. Αλλά γιατί δεν το κάναμε, ρε. Φεύγει με ασφάλεια. Αυτό είναι. Να το ηχείο. Αυτό εδώ είναι μόνο. Λοιπόν, πανέμορφο. Λοιπόν, τι είναι, αυτό εδώ πέρα είναι το ηχείο, δίπλα το ηχείο, δίπλα στο CD drive, το super drive, τι είναι αυτό. Ανεμιστηράκος. Δεν σε βλέπω φίλε. Αυτό που κάνεις δεν φαίνεσαι. Το κάτω είναι το πρόβλημα τώρα. Το κάτω? Hynix, παιδιά, Κορέα, 08. Εμένα είχε Samsung μέσα. Και έτσι το σηκώνεις και τσακ. Και το τραβάς προς τα έξω. Δεν το σπάς καταρχήν. Το κρατάω εγώ εδώ. Έλα, άστο, έβγαλε. Okay, τραβάς με δύναμη, με κατσαβίδια, ό,τι θες, βλαστούς. Και τώρα οι νέες μνήμες. Βάλε την πάνω πρώτα. Ναι. Τι γαμάτα αυτά. Στα πουλάω, ρε. Είναι και eco. Παιδιά, είναι eco. Όταν λες eco, δηλαδή. Το είχα ζητήσει. Το ecological. Α, ναι. Περιμένουμε, θα φανεί. Αυτό το πράσινο που φαίνεται είναι και καλά οικολογικό. Ο Steve Jobs το είπε και το έκανε. Ναι, θέλω να πω ότι τη μνήμη την πήρε 95 ευρώ από την Crucial και είχα ερώτηση στη System και αυτή έκανε 180. Μιλάς σοβαρά? Ναι, χθες πήρα στην Crucial και στη System. Τα ακούει αυτά η System Graph. Άραγε. Άρα το πάνω είναι. Εδώ. Για το φτιάχνω τώρα. Έτσι. Αλήθεια, γιατί είναι τόσο πολύ πιο ακριβά τα πράγματα, ενώ δεν θα έπρεπε? Γιατί είναι μονοπόλιο. Ολιγοπόλιο μάλλον στην Ελλάδα. Πιο ολιγοπόλιο, πιο μονοπόλιο ρε εσύ. Απ' τη μία έχεις τη Rainbow που δεν κάνει τίποτα. Και η Apple πρέπει να αρχίσει να πουλάει από το εξωτερικό, να μπορεί να τα φέρνουμε στην Ελλάδα, τελειώνει η υπόθεση. Τώρα πριν το κλείσεις το καπάκι να δεις ότι όλα είναι καλά. Το βιδώνεις. Δεν θα το έκανα ποτέ. Ναι, όντως. Δυστυχώς. Όχι, θα βιδώσεις.
έχω την εντύπωση πως Εγώ δεν νομίζω ότι θα θα κάνει πάθει boot, τίποτα. θα ανάψει ένα λαμπάκι. Μου έχει συμβεί μια φορά που είχα βάλει μνήμη. Άναψε ένα λαμπάκι και. Και γιατί τώρα Ναι. να σου πω κάτι, αν κάτι. Αυτό που δεν- δεν είχα δεν πει. κάνει boot Να σου πω, υπολογιστής. Δημήτρη, δεν είπαμε καθόλου τα specs του μηχανήματος. Είναι το MacBook, το 2 έτσι, όχι το 2,4. Το Το 2. Δεν έχει κάτι άλλο ξεχωριστό. Ωραίος Όχι, και κάτω. δεν πάει κάτω. Φοβάμαι. Το φοβάμαι. Μήπως δεν έχει μπει καλά. Για βάλει το ανάποδο. Όχι, έτσι Όχι, είναι. έτσι Δεν, πάει, μόνο ούτως από τη ή μία άλλως. μπορεί να το βάλεις. Ναι, όντως, σωστό. Μήπως δεν έχει μπει καλά η άλλη από κάτω. Βάλε, σωστά μου φαίνεται η άλλη. Ο Χρυσοχέρης. Ο χειρούργος. Χρυσοδάκτυλος. Γιατρός είναι το παιδί. Αυτό ήταν κάτι που ράγισε. Ναι, όχι, βγήκε από κάτω δυστυχώς. Ναι, πάμε μία πάλι την από κάτω. Τη βάζουμε μέσα. Γιατί δεν βάζεις το κατσάβιδι να σμπρώξεις τα. Ή κάτω μπήκε. Μπήκε Αυτό. κάτω, Πιο κάτσε. εύκολα θα είναι τώρα να το κάνουμε. Δυσκολεύεται, όπα κάτι, κάπου δεν πατάει καλά. Ναι, Που στέλνει πιο Μα. μέσα. Από εδώ λίγο πιο μέσα ίσως. πω από εδώ. Μα δεν έχει, δεν παίζει δεξιά-αριστερά. Μπαίνει απλά. Μμμ. Πάλι από κάτω ξεκούμπωσε. Μπήκανε. Όχι, όχι, μπήκανε, κούμποσαν όλα. Μπήκανε, ναι. Σούπερ είναι. Σούπερ. Λοιπόν, ξαναβιδώνουμε. Δεν νομίζω να το πρέπει να το ξαναδούμε αυτό το πράγμα όλο από την αρχή. 8 βίδες πολύ ψηλές. Τυφλώνεσαι. Βιδώνουμε και σε λίγο θα ξέρουμε αν μπήκε σωστά η μνήμη και αν το Ναι. αναγνωρίζει μια χαρά. Ωραία. Για να δούμε. Λοιπόν, μπήκε η μνήμη. Βιδώθηκε και έχει πλάκα να δουλέψει. Έχει πλάκα να μην Ο δουλεύει. ίδιος ήχος εδώ και τόσα χρόνια. Του. Ναι, αυτό. Γιατί όχι. Οπότε τώρα έσβησε σαν ένα MacBook με 2 Αν GB είχε πρόβλημα, θα είχε ανάψει το λαμπάκι και δεν θα κάνει boot. Δεν κάνει boot. Όχι, και μια χαρά είναι, μια κάνει χαρά. επανεκκίνηση με 4 GB RAM. Να σου πω ρε Δημήτρη, Εκεί, πιο θα ήθελες να πολύ κάνεις και κομμένα, ένα Photoshop λίγο review, να βάζεις το Photoshop μέχρι να το τρέξεις, να δούμε πώς πηγαίνει. Όχι, να τα φορτώσω εγώ τα προγράμματα. Πάμε να βρω. Σιγά μην μπορείς να 4 διαβάσεις. γίγα. Δεν διαβάζεις, δεν είναι θολά. All Το giga. διαβάζουμε για εσάς. 4 GB. Δουλεύει, αφού δουλεύει. Για ανοίξει ένα Photoshop να δούμε. Κάθε τώρα δεν παίζει ρόλο στην αρχή. Ναι. Το χάτι χάλασε. Τι πάει να ανοίξει το Photoshop για να δούμε. Καλά, την πρώτη φορά θα αργήσει το Photoshop. Ναι, εντάξει. Τη Ναι, δεύτερη ναι. όμως. Τη δεύτερη φορά Τη δεύτερη θα φορά είναι- θα θα ανοίξει. κάνει- Πάμε. Μάλλον. Για άνοιξε και για ένα άνοιξε και το αρχιάκι και να δούμε, του κάνεις 2-3 πραγματάκια εκεί πέρα να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν. Βλέπουμε εδώ πέρα στην οθόνη πόσο γυαλίζει η ρημάδα. Έχουν βγάλει Άντε να αντικλέρ. δουλέψεις με αυτή την ξέρεις. οθόνη. Έχουν βγάλει αντικλέρ. Okay. Φαίνεται αρκετά καλά. Αντικλέρ. Είναι τέτοιο. Για κάνε κάτι τώρα με το PS-δάκι. Zoom, κοιτάξτε πόσο γρήγορα, πάνω κάτω. Ήταν τόσο γρήγορο και πριν ή... Ω, δεν έχει διαφορά τώρα. Α, νομίζω, μπράβο. από ό,τι πριν. Απλά τώρα που θα αφήσω Έκανε αυτό, έτσι. θα ανοίξω αυτό. ανοίξω Illustrator, αυτό, ανοίξω Safari, αυτό, ανοίξουμε και αυτό. Mail, που χρησιμοποιούμε το launch. Launch Bar, Event Event Box, Audio. το Adium. Τώρα έχουμε ανοίξει Mail, Safari, Εδώ δούμε όλα. εννοείται, Photoshop, το Illustrator ακόμη ανοίγει για κάποιο λόγο, Event Box, Adium και ένα κάτι άλλο. Ναι, στο Mac γενική τι πρόβλημα νομίζω ότι Ωραία. είχε- Πάμε να το δούμε σε full screen με όλα αυτά. Για πολύ smooth βιντεάκι. Δεν παίζει, μια χαρά είναι. Straight έτσι το παίζει. Το πάει μια χαρά. Η γυαλάδα όμως τραγική. Τη γυαλάδα, ναι. Είναι τραγική. Μας βλέπω όλους εδώ πέρα κανονικά. Νομίζω ότι δεν είναι στο maximum. Α, είναι maximum. Ναι, παιδιά, είναι τραγική η γυαλάδα. Η γυαλάδα είναι τραγική.